σύλλογός μας ιδρύθηκε το 2015 από τον φίλο Γιώργο Σολομονίδη. Έχουμε έδρα εδώ στη Θεσσαλονίκη και έχουμε μέλη από όλη την Ελλάδα και την Κύπρο. Και από το 2017 είμαστε αναγνωρισμένη κοινότητα από την ίδια τη Lego. Καλησπέρα επίσημα και από μένα. Είμαι η Μαρία Καλάογλου ή αλλιώς Mind the Brick. Ασχολούμαι με τα Lego περίπου από το 2017. Είχα μια τεράστια περίοδο από τα Dark Ages, τα οποία θα εξηγήσουμε σε λιγάκι περί τίνος πρόκειται. Μεγαλώνοντας σαν παιδί δεν είχα δικά μου Lego, έπαιζα με τον φίλο μου. Και το 2017 έτυχε να ξαναρχίσω να παίζω, σε εισαγωγικά. Και έτυχε να γνωρίσω και τα παιδιά και έγινα μέλος της ομάδας. Και από τότε είμαστε ένα και μαζί πορευόμαστε και παίζουμε και φτιάχνουμε τα δικά μας Lego. Έτσι ακριβώς. Παίζουμε, δημιουργούμε. Εγώ, να συστηματοποιήσουμε, είμαι ο Γιώργος Παντέλης ή αλλιώς Πάτσεο. Ασχολιόμουν με τα Lego από μικρή ηλικία. Βέβαια, όλοι όταν είμαστε στην εφηβεία έχουμε την παρότρινση, μάλλον αποθάρρυνση από τους γονείς ότι μεγάλωσες πολύ για να παίζεις με τα Lego ή δεν είναι αυτά για σένα, είναι για παιδάκια, οπότε αναγκάζεσαι να τα βάλεις λίγο στην άκρη. Από εκεί και πέρα, μετά κάποια στιγμή, όταν κατάφερα από το 2009 να έχω δικά μου χρήματα, είχε βγει το Emerald Knight, που είναι ένα πάρα πολύ ωραίο και αξιόλογο σετ τρένων, και αποφάσισα να το αγοράσω και σιγά σιγά άρχισα να ασχολιόμαι και πάλι. Οπότε έχουμε φτάσει πλέον στο σήμερα, που έχω κάνει διάφορες δημιουργίες, μικρές και μεγάλες, για τις οποίες είμαι περήφανος για όλες. Δηλαδή, ας πούμε, και από τις πρώτες μου στιγμές που ξεκίνησα να φτιάχνω τις δικές μου δημιουργίες και ύστερα, όλα με έχουν οδηγήσει όσα έχω κάνει σε αυτό που κάνω σήμερα. Δηλαδή, το τελευταίο μεγάλο επίτευγμα που έκανα ήταν να κάνω σε μικρογραφία την Βουλή των Ελλήνων. Από εκεί και πέρα, γενικά η Lego κοινότητα παγκοσμίως έχει 348 αναγνωρισμένες κοινότητες. Φυσικά υπάρχουν και πάρα πολλά site, σελίδες στο YouTube, στο Facebook ή οτιδήποτε άλλο, οι οποίοι ναι μεν ασχολούνται με τα Lego, αλλά δεν είναι κάτω από την ομπρέλα της ίδιας της Lego. Δηλαδή, όταν είσαι στην ομπρέλα της Lego, κάποια πράγματα πρέπει να τα τηρείς, ας το πούμε λίγο ευλαβικά, από την άποψη ότι αν κάνεις κάτι το οποίο είναι ενάντια στους κανόνες ή στις οδηγίες της, όπως να χρησιμοποιήσεις τουβλάκια τρίτων, κινέζικα ή οτιδήποτε άλλα, κλόνους, μπορεί να χάσει την αναγνώριση με ό,τι αυτό μπορεί να συνεπάγει από πίσω. Και όλες αυτές οι κοινότητες χωρίζονται σε φυσικά group, που είναι τα LUG, Lego User Group, ή online communities, οι οποίες μπορεί να είναι μόνο κάποιο forum ή κάποια σελίδα στο Facebook και να υπάρχει από πίσω όλη η οργάνωση. Και υπάρχουν και τα Lego Fan Media, που μπορεί να είναι ομάδες μέσω Instagram που κάνουν reviews, κάποια set ή δείχνουν κάποιες τεχνικές και αυτά. Και μπορεί να είναι επίσης και κανάλια στο YouTube, τα οποία πάλι κάνουν reviews και ασχολούνται γενικότερα με την εικόνα της Lego. Στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή υπάρχουν δύο αναγνωρισμένες κοινότητες. Η μία είμαστε εμείς στο thebrick.gr, που έχουμε και την έδρα στη Θεσσαλονίκη, και υπάρχουν και οι Bricks, οι οποίοι έχουν έδρα και κύριο κοινό στην Αθήνα. Παρ' όλα αυτά, η ομάδα μας είναι από όλη την Ελλάδα. Δηλαδή, ναι, όπως και από την Κύπρο. Από την Αθήνα είμαι, αλλά ανήκω στην Βορέλα. Είναι το πώς νιώθεις άνετα στην ομάδα στην οποία βρίσκεσαι, δεν είναι κάτι παραπάνω. Από εκεί και πέρα, η κοινότητα της Lego έχει και κάποια αργό ή απλώς συνομογραφίες βάσει των οποίων συνεννοούνται τα μέλη πιο εύκολα. Άμεσα, ναι, σωστά. Το πιο βασικό είναι το AFOL, που είναι ακρονίμιο για τα Adult Fans of Lego. Το Brick Build, που είναι οι φυσικές κατασκευές, όπως έχουμε και εδώ κάποιες. Το Dark Ages, που ανέφερε και η Μαρία πριν, που αφορά την περίοδο κατά την οποία σταματάς να ασχολείσαι με τα Lego ενεργά. Μπορεί να έχεις τη συλλογή σου, απλά την έχεις, δεν ασχολείσαι. Είναι ο μεσαίωνας στην ουσία. Ναι.
για τα Lego. Μετά είναι το minifig που είναι η φιγούρα, η Lego, η κλασική. Το mock, για το οποίο θα μιλήσουμε από εδώ και πέρα, που είναι το my own creation, δηλαδή οι δικές μας δημιουργίες. Υπάρχει το sigfig, που είναι πάλι φιγουράκι Lego, το οποίο όμως το έχεις κάθε κομμάτι επιλέξει συγκεκριμένα για να σε αντιπροσωπεύει από διάφορα set ή οτιδήποτε άλλο υπάρχει αυτή τη στιγμή που κυκλοφορεί σε Lego. Και τέλος υπάρχει και το WIP, το οποίο είναι όταν έχεις μια δημιουργία η οποία δεν έχει τελειώσει ακόμα και είναι στην ουσία work in progress. Κάτι το οποίο συνεχίζει να δουλεύει επάνω του. Τέλος, οι δημιουργίες μπορούν να γίνουν είτε με φυσική κατασκευή, υλική κατασκευή, το brick build που ανέφερα πριν, αλλά πλέον υπάρχουν και προγράμματα ψηφιακά τα οποία σου επιτρέπουν να κάνεις τη δημιουργία σου ψηφιακή, να τη δεις, να τη δουλέψεις, να τη σχεδιάσεις και μετά από εκεί και πέρα να δεις αν μπορείς και κατά πόσο να τη φτιάξεις. Τα γνωστά τα προγράμματα για το ψηφιακό, που είναι το αντίστοιχο το AutoCAD που έχουν η μηχανική για εμάς, είναι το Lego Digital Designer, το οποίο πλέον η Lego δεν παρέχει υποστήριξη, και υπάρχει και το Studio Bricklink, το οποίο το έχει εξαγοράσει η Lego τα τελευταία χρόνια όλη την εταιρεία του Bricklink και συνεχίζει να αναπτύσσει το συγκεκριμένο πρόγραμμα ψηφιακών δημιουργιών. Τέλος, θα περάσουμε στις δημιουργίες μας και να μιλήσουμε για το mock. Θες να ξεκινήσεις? Εντάξει. Λοιπόν, το mock που είπαμε ότι είναι το My Own Creation, το ακρονίμιο, δημιουργούμε πράγματα τα οποία μπορούν να μας δίνουν ερεθίσματα από το κάθε τι. Δηλαδή, εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ τα τρένα, επειδή όταν ήμουν μικρός έτυχε να πάω εκδρομή με τρένο στους τοξότες της Ξάνθης και ενθουσιάστηκα πάρα πολύ. Οπότε ήταν κάτι το οποίο μου αποτυπώθηκε και από εκεί και πέρα μετά με τραβάει οτιδήποτε έχει σχέση με τα τρένα. Από ερεθίσματα και από διαφορετικά άλλα πράγματα έκανα πρώτα ψηφιακά μέσα στον κορονοϊό και μετά φυσικά το συγκεκριμένο τρένο, το οποίο είναι ένα Shinkansen, που είναι από τα πιο γρήγορα τρένα που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στον κόσμο και είναι στην Ιαπωνία. Είναι το τι θα δεις, το τι θα σου αρέσει σαν θεματολογία και μετά το πώς θα ασχοληθείς. Από εκεί και πέρα μετά, όπως σας ανέφερα και πριν, είχα κάνει την πουλή. Η Lego βγάζει μια σειρά Lego η οποία λέγεται Architecture, που στην ουσία είναι πάρα πολύ μεγάλα και γνωστά κτίρια παγκοσμίως, τα οποία είναι σε μικροκλίμακα, ώστε να μπορέσουν να αποτυπωθούν όσο πιο πολύ γίνεται οι λεπτομέρειές τους. Δυστυχώς μέχρι τώρα δεν είχε κάνει κάποιο αντίστοιχο set που να περιλαμβάνει ελληνικό κτίριο και θέλησα κατά κάποιον τρόπο να γεμίσω αυτό το κενό το οποίο υπήρχε, ας πούμε, στην αγορά. Αυτό είναι το ψηφιακό το μοντέλο που είχα κάνει. Εγώ με το αποτέλεσμα ήμουν πάρα πολύ ενθουσιασμένος και μάλιστα με είχε πάρει και ο πρόεδρος της Βουλής για να με συγχαρεί για το αποτέλεσμα το οποίο βγήκε όταν είχε δημοσιευθεί πρόπερση. Που ήταν κάτι πρωτόγνωρο φυσικά και ούτε καν πήγαινε το μυαλό μου ότι μπορεί να με πάρει ο πρόεδρος της Βουλής για να μου πει μπράβο για αυτό το πράγμα που έκανες. Από εκεί και πέρα μετά κάνουμε πάντα πολλά πράγματα. Μπορεί να έχουμε πράγματα τα οποία είναι στο πίσω του μέρους του μυαλού μας, να έχουμε ξεκινήσει να τα υλοποιούμε και να μην έχουμε είτε τον χρόνο να τα τελειώσουμε είτε να περιμένουμε κάποια κομμάτια για να μπορέσουμε να τα τελειώσουμε. Ευτυχώς, στη διάρκεια του κορονοϊού, που υπήρχε πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα όσον αφορά τις αποστολές γενικότερα και τις μετακινήσεις, το ότι υπήρχε το ψηφιακό Lego, το Digital Lego, μας βοήθησε πάρα πολλούς σχεδιαστές παγκοσμίως, από την άποψη ότι μπορούσαμε να συνεχίσουμε να δημιουργούμε παρόλο που ήμασταν αναγκασμένοι να είμαστε μέσα στο σπίτι, η καραντίνα ή οτιδήποτε άλλο. Ήταν κάτι το οποίο μας βοήθησε να κρατήσουμε την ενεργητικότητά μας και να μην πάμε κατά κάποιον τρόπο στην απάθεια. Από εκεί και πέρα μετά, οτιδήποτε μπορούμε να δούμε γύρω μας και να αποτελέσει ερέθισμα, ακριβώς αυτή τη λέξη έψαχνα, μπορούμε να το μετουσιώσουμε σε Lego ή να το ξεκινήσουμε από εκεί και να καταλήξουμε σε κάτι άλλο.
Επίσης, η LEGO έχει και η ίδια μια ιστοσελίδα που λέγεται το LEGO Ideas, το οποίο συχνά... Ναι, μίλα εσύ που το έχεις και πιο... Θα το αναφέρω εγώ. Ναι, έχεις και πιο εμπειρία σχετικά. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι να παρουσιάσουμε στην ουσία τις δημιουργίες μας και τα μόντ μας. Μέσα από κάποιες ιστοσελίδες που έχει δημιουργήσει η ίδια η εταιρεία, η μία, όπως ανέφερε ο Γιώργος, είναι το LEGO Ideas, η άλλη είναι το LEGO Bricklink, υπάρχουν και άλλοι το LEGO World. Ναι. Κόλλησε το μυαλό μου τώρα, συγγνώμη. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι τέλος πάντων να παρουσιάσουμε τις δημιουργίες μας. Το ίδιο ψηφιακό παιχνίδι. Και μας δίνουν ταυτόχρονα τη δυνατότητα είτε να κερδίσουμε και κάποια βραβεία, είτε να βγουν οι ιδέες μας αυτές σε παραγωγή. Βλέπετε τη μάσκα μου εδώ, η οποία είναι επηρεασμένη από αφρικάνικες μάσκες και συγκεκριμένα από την Γκάνα. Αυτή έτυχε να κερδίσει σε ένα διαγωνισμό και αυτή τη στιγμή βρίσκεται στη Πίλαντ. Η Πίλαντ είναι το χωριό, ας το πούμε, στη Δανία, που είναι τα κεντρικά γραφεία της LEGO. Και Κοσμή είναι έναν από τους τοίχους της. Και όπως σας εξηγούσα, στο LEGO Ideas υπάρχουν διαγωνισμοί, υπάρχουν activities και υπάρχουν και η δυνατότητα να παρουσιάσεις το project idea που έχεις δημιουργήσει. Μέσα από αυτό το πρόγραμμα, λοιπόν, μπορεί κάποιος να έχει την τύχη να το επιλέξει η μαμά εταιρεία, η LEGO, και να βγει αυτό το set, να δημιουργηθεί μάλλον ένα set και να βγει στην παραγωγή και να πουληθεί παγκοσμίως. Για να φτάσει σε αυτό το σημείο θα πρέπει να μαζέψεις 10.000 ψήφους από το κοινό μέσα σε ένα συγκεκριμένο χρονικό διάστημα, το οποίο είναι περίπου στα 2 έτη. Είναι κατόρθωτο, είναι και κατόρθωτο. Έχουμε δημιουργήσει και με τον Γιώργο εδώ ένα σταθμό τρένων, ο οποίος πέρσι κατάφερε και έπιασε τα 10.000. Δυστυχώς δεν προκρίθηκε, δεν πέρασε στο στάδιο της παραγωγής. Παρ' όλα αυτά, έχουμε φτιάξει και άλλες δημιουργίες και εγώ άλλες 2 οι οποίες έχουν πιάσει τα 10.000. Αλλά αυτό δυστυχώς δεν έχουν βγει στην παραγωγή. Υπάρχουν τώρα οι διαγωνισμοί. Μέσα από τους διαγωνισμούς πάλι είναι συνήθως θεματικοί και μπορείς μέσα από αυτούς να δημιουργήσεις κάτι, να το ανεβάσεις και η εταιρεία να αποφασίσει αν θα το βγάλει στην παραγωγή. Έτυχε πάλι πρόπερση να δημιουργήσω ένα μικρό κήπο, ο οποίος αυτή τη στιγμή πωλείται μέσα από το site της LEGO. Μπορείτε να το δείτε και στα εκθέματά μας. Ήμουν από τους λίγους τυχερούς που είχε αυτή τη δυνατότητα. Και πάμε στο άλλο κομμάτι, στο Bricklink. Είναι ένα παράλληλο πρόγραμμα που πάλι παρουσιάζουμε όλοι οι LEGO δημιουργοί τις δημιουργίες μας. Είναι πολύ πιο δύσκολο, είναι πολύ πιο συγκεκριμένο, είναι πολύ πιο σκληρό, θα έλεγα, για μας τους δημιουργούς, γιατί σου δίνουν πολύ συγκεκριμένα τουβλάκια. Δηλαδή, παράδειγμα, εγώ όταν δημιουργήσα τη μάσκα μου, μπορούσα να χρησιμοποιήσω τουβλάκια που δεν είναι πλέον στην παραγωγή, που έχουν σταματήσει. Ενώ εκεί έχεις μια συγκεκριμένη παλέτα. Είναι σαν να έχεις μπλε, πράσινο, κίτρινο και με αυτά θα πρέπει να φτιάξεις κάτι. Τώρα το έκανα πολύ... ναι, πολύ minimal, αλλά έτσι για να σας δώσω μια εικόνα του πώς λειτουργεί το πράγμα. Ανέβασα λοιπόν ένα μηχανοστάσιο τρένων που είχα δημιουργήσει για το LEGO Ideas και είχε πιάσει τα 10.000 και η εταιρεία αποφάσισε να το βγάλει σε παραγωγή. Οπότε πέρσι τον Ιανουάριο διατέθηκε από το LEGO Bricklink σε περιορισμένο αριθμό κομματιών, 30.000 κομμάτια. Παγκοσμίως. Πέρασε στη διαδικασία του crowdfunding. Το crowdfunding είναι μια διαδικασία στην οποία θα πρέπει ένα set, μια ιδέα... Να το προαγοράσει κάποιος στην ουσία. Θα πρέπει πρώτα να πιάσει τα 3.000 σε προαγορά. Αν υπάρχει αυτή η λέξη, συγχωρέστε με. Υπάρχει προαγορά. Ωραία. Και μετά να βγει σε παραγωγή. Είχα τη χαρά να ξεπουλήσει και περιμένουμε τώρα τον Ιούλιο να φτάσει στα σπίτια μας, στα χέρια μας, ναι.
Δεν θέλω να το πενευτώ, αλλά είμαι η μόνη Ελληνίδα που τα έχει καταφέρει τόσο καλά. Και Έλληνας εισαγωγικά. Και είχα τη δυνατότητα να συνεργαστώ και με τους Δανούς, αλλά και με τους Αμερικάνους που στην ουσία λειτουργούν και προωθούν το Brickley. Κατά τα άλλα, να πω και εγώ για την έμπνευση μου, όπως είπε και ο Γιώργος. Η έμπνευσή μου ξεκινάει περισσότερο από τις παιδικές μου αναμνήσεις, από βιώματα, από ιστορίες. Γενικά μου αρέσει να δημιουργώ ιστορίες και όταν φτιάξαμε το σταθμό με τον Γιώργο, δημιουργήσαμε μια μικρή δικιά μας ιστορία για το πώς οι μικροί αυτοί χαρακτήρες κουνιούνταν μέσα σε αυτό το πεδίο, στο πούμε, μέσα στο σταθμό, τι έκανε ο καθένας, πού βρισκόταν εκείνη τη στιγμή, γιατί ήταν εκεί, το όνομά του. Όλα παίξαν ένα ρόλο. Δηλαδή, ακόμα... Στην ουσία το ζωντανέψαμε μέσα από τη φαντασία μας και το μεταβιβάσαμε και στο υπόλοιπο κοινό να ζήσει την ιστορία που θέλαμε να διηγηθούμε. Ξαναγίναμε παιδιά όπου η φαντασία μας κάλπαζε και τρέχαμε χωρίς αύριο και δημιουργούσαμε τις δικές μας ιστορίες και τα δικά μας παραμύθια και τις δικές μας περιπέτειες. Ακριβώς. Δηλαδή, νομίζω ότι περισσότεροι από εμάς έχουμε μεγαλώσει κιόλας με κάστρα και πειρατές, οπότε η περιπέτεια είναι μέσα στο αίμα μας. Και το ένα φέρνει το άλλο. Ακριβώς. Αυτά σε γενικές γραμμές. Δεν ξέρω σε πού βρισκόμαστε από χρόνο. Έχουμε ακόμα. Από άλλη γωνία. Αυτό τώρα που θα ήθελα να πω είναι ότι επίσης, τώρα εδώ στις φωτογραφίες που βλέπετε πάρα πολύ μεγάλη θεματολογία. Δεν σημαίνει ότι ο καθένας που θα ασχοληθεί με τα Lego πρέπει να ασχοληθεί με όλη αυτή τη μεγάλη θεματολογία που υπάρχει. Είτε είναι από τη φαντασία του καθενός, είτε είναι από τις ίδιες τις σειρές που έχει κυκλοφορήσει σε Lego. Για παράδειγμα, όπως σας ανέφερα για τα τρένα, επίσης μου αρέσει και το διάστημα. Έχω κάνει διαστημικά διοράματα όπως αυτό που τυχαίνει να δείχνει τώρα, το οποίο είναι μια παροδία. Μια παροδία, ας το πούμε έτσι, από Star Wars. Φυσικά δεν υφίσταται αυτή η ιστορία. Είναι για ένα φανταστικό πλανήτη, στον οποίο κατά λάθος πέσανε ο C-3PO με τον R2-D2 και τους κυνηγάει ο Mandalorian και οι υπόλοιποι χαρακτήρες στη σειρά. Από εκεί και πέρα μετά είναι το πόσο θέλεις, όπως είπε και η Μαρία για την ιστορία, να εξελίξεις ή να δώσεις το κοινό να καταλάβει την ιστορία που έχεις στο μυαλό σου όταν το δημιουργούσες κάτι. Πάντα παίζει ρόλο το πώς θα το επικοινωνήσεις σε τρίτους, αυτό που κάνεις, ώστε να τους δείξεις ότι και η παραμικρή λεπτομέρεια, γιατί κακά τα ψέματα τα Lego μας αφήνουν να παίζουμε τη λεπτομέρεια, για ποιο λόγο και τι ρόλο έχει το κάθε τι που έχεις βάλει. Γιατί στο μυαλό μας όταν αποφασίζουμε να το δημιουργήσουμε, δεν θα τα έχουμε όλα από την αρχή στημένα. Ξεκινάς μια γωνιά, κουράζεσαι, βλέπεις ότι δεν μπορεί να συνεχίσει, πας σε κάτι άλλο και μπορεί να επιστρέψεις. Όλα όσα έχεις βάλει έχουν το ρόλο τους, είτε λόγω του στυλ χτισήματος που έχει ο κάθε χρήστης ή δημιουργός καλύτερα, είτε το τι έχεις πίσω στο μυαλό σου και θες να το φέρεις μπροστά, να το επικοινωνήσεις προς τα κάτω. Αυτό τώρα το συγκεκριμένο που φαίνεται, υπήρχε ένας διαγωνισμός από το Πανευρωπαϊκό Φόρουμ, το Eurobricks, στο οποίο σου έλεγε θέλω να κάνεις μια δημιουργία που να είναι medieval, σου δίναν τον background της ιστορίας και εσύ έπρεπε να κάνεις κάτι βάσει των δεδομένων που είχες. Οπότε αντίστοιχα, είπα μέρος της ιστορία τους μέσα από το δικό μου τρόπο σκέψης και τη φαντασία. Εμένα, σας είπα, μου αρέσουν τα τρένα, το διάστημα, έλα όμως που μου αρέσουν και τα κάστρα. Οπότε αυτό είναι το πρόβλημα με μένα, ότι μου αρέσουν πολλά πράγματα με τα οποία μπορείς να αφιερώσεις λίγο χρόνο κάθε φορά. Αν κάποιος βρεθεί, όπως για παράδειγμα ο Γιώργος Σολμονίδης που είναι ο ιδρυτής μας, του αρέσουν κυρίως τα medieval και ασχολείται μόνο με medieval, αφοσιώνεσαι σε ένα σημείο το οποίο μπορείς να το εξελίξεις δραματικά και να το φτάσεις σε πάρα πολύ μεγάλη διάσταση και υπόσταση από την άποψη των λεπτομεριών που θα βάλεις. Μπορείς να βάλεις και easter egg από πίσω, δηλαδή κρυφές ιστορίες που για έναν παρατηρητή θα μπορέσει να βρει ότι αυτό δεν συνάδει με την ιστορία μας εδώ ή όπα,
Πάρα πολύ ωραία πινελιά, οι χαρακτήρες που κάθονται και παίρνουν και μεθούν, ας πούμε, και ρεκλίζουν στον δρόμο για να πάνε πίσω. Από εκεί και πέρα, έχω κάτι άλλο συγκεκριμένο εγώ. Από εκεί και πέρα ήθελα λίγο να μιλήσω και για το θέμα της τεχνικής. Και όταν λέω τεχνική, εννοώ ότι τα Lego μας επιτρέπουν να στήσουμε κάτι από τα θεμέλια. Δηλαδή, επειδή είναι από ένα μικρό τουβλάκι το οποίο είναι μια σταλίτσα 1x1, μέχρι μεγάλες πλάκες. Ναι, εντάξει, νομίζω αυτή η λεπτομέρεια είναι ναι, για μας. Θα πρέπει να σκεφτούμε κάθε βήμα, κάθε στάδιο σαν να είμαστε αρχιτέκτονες, σαν να είμαστε πολιτικοί μηχανικοί. Δεν μπορείς να πεις ότι θα κάνω ένα περίβημα, ένα εξωτερικό πράγμα και θα το παρουσιάσω. Αυτό το πράγμα θα πρέπει να στέκεται, θα πρέπει να μπορείς να το σηκώσεις και να μην διαλύεται. Δηλαδή, εντάξει, υπάρχουν και περιπτώσεις που γελάμε μεταξύ μας και λέμε ότι άμα σταθείς δίπλα και απλά να πέσεις ότι θα πέσουν και θα διαλυθούν. Υπάρχει και η τέχνη πέρα από τη τεχνική. Υπάρχουν πράγματα τα οποία υλοποιούνται μέσα από τη φαντασία και μέσα από, πώς να το πω, μέσα από κάποιο κόνσεπτ. Δηλαδή μπορεί ακόμα... ναι, εννοώ ότι μπορεί ακόμα και να ξεφύγει από το απλό design και να γίνει καθαρή τέχνη. Βέβαια είναι πολύ λίγοι δημιουργοί που το κάνουν αυτό και στην ουσία γίνονται καλλιτέχνες από σχεδιαστές. Θα ήθελα κάποια μέρα να καταφέρω και εγώ να το κάνω, αλλά είναι ένα επίπεδο αρκετά πιο πάνω, αρκετά πιο δύσκολο. Και αυτό. Είναι κάποιος ο οποίος θα ήθελε να ρωτήσει σχετικά με όσα αναφέρθηκαν ή να πει το δικό του προβληματισμό ή εμπειρία που μπορεί να έχει από τα Lego. Ή να ασχολείται ή να μας πει. Ή κάτι το οποίο θα ήθελε να συζητήσει γενικότερα πάνω στο θέμα των Lego. Βεβαίως. Ευχαριστούμε πολύ. Το επόμενο βήμα για μένα προσωπικά αυτή τη στιγμή δεν έχω κάτι το οποίο δεν θα πω είναι ανακοινώσιμο, το οποίο να έχω σκεφτεί να προχωρήσω. Σίγουρα η συμμετοχή σε διαγωνισμούς της Lego μέσα από το Lego Ideas, το οποίο καμιά φορά σου δίνει και αυτό ερεθίσματα για να δημιουργήσεις, κάτι το οποίο μετά μπορεί να το κρατήσεις και να το χρησιμοποιήσεις κάπου αλλού. Είναι ένα πλάνο. Από εκεί και πέρα, μια ιδέα μπορεί να προκύψει από το πουθενά. Δηλαδή, ας πούμε και τώρα εδώ που καθόμαστε, να έχω μια επικοινωνία με κάποιο άτομο που θα έρθει να ρωτήσει κάτι και να πω πολύ ωραία σκέψη αυτή, θα μπορούσα να κάνω κάτι σχετικό με αυτό και να γίνει και να πραγματοποιηθεί κάποια δημιουργία που να βασίζεται σε αυτό το μικρό πράγμα, στο ερέθισμα που πήρα. Εσείς τι θέλετε να ρωτήσετε? Εγώ θέλω να κάνω πιο συγκεκριμένο. Θέλετε κάτι πιο ψηφιακά μοντέλα. Μάλιστα. Το πρόγραμμα αυτό πώς λειτουργεί? Κάνει σαν κομμάτι. Ναι, το Bricklink, το στούντιο, έχει μια παλέτα από κομμάτια, δηλαδή ψηφιακά όλο το ευρετήριο των κομματιών που κυκλοφορούν αυτή τη στιγμή από τη Lego. Και παλιών. Ναι, έχει και παλιών, απλά το θέμα είναι ότι αν θες να το φτιάξεις και σε υλική υπόσταση μετά, θα πρέπει να επιλέξεις τα κομμάτια τα οποία τρέχουν τώρα. Ναι, όπως είπε, ναι. Όπως λέει και η Μαρία και με διορθώνει ορθά, γιατί εγώ το χρησιμοποιώ κατά κόρον αυτό. Το πρόβλημα είναι ότι αν βάλεις παλιά κομμάτια και θέλεις να το φτιάξεις κάποια στιγμή σε φυσική υπόσταση το μοντέλο σου, αυτά τα παλιά τα κομμάτια μπορεί, επειδή έχουν σταματήσει να είναι πλέον στην παραγωγή, θα πιάσουν πολύ μεγάλη αξία. Οπότε αυτό που με τρέχοντα κομμάτια μπορεί να έβγαινε 100 ευρώ, αν θέλεις να κάνεις συγκεκριμένη χρωματική παραλλαγή, η οποία πλέον δεν υπάρχει σε κυκλοφορία άμεση και το βρίσκεις δηλαδή το κομμάτι από τη δευτερεύουσα αγορά, που είναι το Bricklink, μπορεί να σου βγει 200. Σε κάθε περίπτωση, να γυρίσω στην αρχική σου ερώτηση,
έχεις όλη την παλέτα των κομματιών που έχουν κυκλοφορήσει από την αρχή της Lego και μπορείς, έχεις ένα ψηφιακό πάτωμα και στείνεις εκεί επάνω ό,τι θέλεις κομμάτι-κομμάτι. Το οποίο το κομμάτι μπορείς να το γυρίσεις δεξιά, αριστερά, ανάποδα, κομμάτι-κομμάτι. Και διαλέξεις από το αριστερό μέρος που είναι η παλέτα τι κομμάτι θέλεις. Δηλαδή αν είναι το brick το 1x2, το 2x4 και σε πιο λεπτομερή κομμάτια, το επιλέγεις με το ποντίκι και το βάζεις σε ποιο σημείο θέλεις να κάτσει πάνω στο υπόλοιπο μοντέλο που έχεις ξεκινήσει να δημιουργείς. Ιδανικά, εντάξει, τώρα ας πούμε για παράδειγμα στα τρένα δεν μπορείς να ξεκινήσεις από ένα base plate, μια βάση και να χτίσεις, αλλά στα κτίρια που είναι χτιστά βάζεις πρώτα τη βάση και μετά ξεκινάς τούβλο-τούβλο όπως και στα κανονικά τα σπίτια να χτίσεις τις λεπτομέρειες, ξέρεις, παράθυρα, πόρτα, σκεπή και πάει λέγοντας. Εσωτερικά μετά, όλες τις λεπτομέρειες. Δηλαδή, και τώρα αυτά τα set τα οποία βγάζει Lego, από τη στιγμή που υπάρχει πάρα πολύ με το ψηφιακό και μπορούν να έχουν μια εικόνα του πώς θα φανεί, πιστεύω ότι πρώτα τα κάνουν ψηφιακά, μετά τα χτίζουν, η διαδικασία είναι ότι μετά τα χτίζουν με ό,τι κομμάτια έχουν ασχέτου χρώματος, δηλαδή για να δουν ότι έχει στατικότητα αυτό το πράγμα. Και από εκεί και πέρα μετά πάνε στο refining που είναι σιγά σιγά να το φτιάξουν λεπτομέρειες και αυτά, να βγάλουν τις οδηγίες, να δουν ότι στέκεται όλο μαζί. Περνάει φυσικά και από άλλο επόμενο διαδικασίες και μετά κάποια στιγμή βγαίνει το ολοκληρωμένο set. Σε κάλυψα ή θέλεις κάτι ακόμα? Να συμπληρώσω. Ναι, φυσικά. Όσον αφορά αυτό που είπε ο Γιώργος για τα παλιά κομμάτια που δεν είναι σε παραγωγή, υπάρχουν κομμάτια τα οποία είναι πενταετίας. Ναι, ναι. Αυτά δεν είναι τόσο βασικά. Τώρα μιλάμε για κομμάτια επίσης που είναι το 60, το 70, τα οποία είναι και σπάνια. Δεν τα βρίσκεις εύκολα, θα τα βρεις με φορές. Ή τις προηγούμενες 20 το 90 και μετά, δηλαδή, γιατί τα περισσότερα κάστα. Αυτό θα πρέπει να έχει μια εικόνα λίγο του τι κυκλοφορεί και του τι δεν κυκλοφορεί. Και του πόσο παλιά είναι. Δεν ξέρω, χτίζεις αυτή τη στιγμή με Lego, ασχολείσαι. Εγώ συγκεκριμένα επειδή είμαι κάνω τέτοια και προγράμματα, αυτά έχω φτιάξει πιο συγκεκριμένα. Ναι. Το συγκεκριμένο πρόγραμμα του Bricklink, επειδή δίνει τη δυνατότητα να κάνεις render, δηλαδή να δημιουργήσεις ψηφιακά το μοντέλο σου όπως θα είναι στην πραγματικότητα, μπορείς αντίστοιχα να το χρησιμοποιήσεις και για να κάνεις και stop motion video. Είναι πολύ χρονοβόρο, γιατί ανάλογα με το πόσο έκταση έχει η δημιουργία σου και σε τι ανάλυση θέλεις να δημιουργήσεις το ψηφιακό κομμάτι της εικόνας, ώστε να κάνεις την κίνηση του χεριού έτσι, να κάνεις άλλο render, να κάνεις το χέρι έτσι, μέχρι να βγάλεις όλη τη φυσική κίνηση της φιγούρας για να κάνεις stop motion με το ψηφιακό το πρόγραμμα, είναι πιο χρονοβόρο από το να πεις θα κάτσω να το κάνω χτιστό, θα πάρω το χεράκι και φωτογραφία με το τρίποδο μου, ώστε να κάνω το βίντεο που θέλω. Να συμπληρώσω, επειδή έχω κολλητό ο οποίος ασχολείται με Lego και είναι και 3D animator, ότι αντίστοιχα και στα δικά σας προγράμματα, γιατί ασχολείται με 3D Max, ότι είναι αρκετά χρονοβόρο να κάνεις 3D animation και στα Lego, γιατί θα πρέπει να κάνεις τη φιγούρα σκελετό, νομίζω μιλάω τη γλώσσα σου, και θα πρέπει να δώσεις κίνηση και πάλι είναι χρονοβόρο. Αλλά σίγουρα μέσα των δικών σας προγραμμάτων είναι πολύ πιο γρήγορο από ότι στη φυσική φιγούρα ή στο ψηφιακό rendering που κάνει το στούντιο. Ναι. Κάτι άλλο, ναι. Ποια είναι η διαχωριστική γραμμή που πρέπει να ξεπεράσει κάποιος για να γίνει από σχεδιαστής καλλιτέχνης? Εδώ η κυρία. Είναι η καλλιτέχνης της παρέας μας, οπότε δεν μπορώ να απαντήσω αυτό το κομμάτι. Δεν είμαι καλλιτέχνης στα Lego, να το ξεκαθαρίσω αυτό. Είμαι designer. Θεωρώ δηλαδή τον εαυτό μου designer. Έχω κάνει σπουδές στο σχέδιο κοσμήματος. Μπορεί να μην είναι το ίδιο πράγμα, αλλά οι αρχές του σχεδίου παραμένουν οι ίδιες. Και από εκεί και πέρα, το να δημιουργήσεις κάτι το οποίο είναι με concept από πίσω, να δημιουργήσεις κάτι art, δεν έχει καμία σχέση με το design. Δηλαδή, δεν ξέρω αν ξέρεις το διαχωρισμό του art και του design, για αρχή. Δεν ξέρω αν δηλαδή, δεν ξέρω αν γνωρίζεις το διαχωρισμό του art και του design. Ναι, το design είναι, ας πούμε, ένα διαγράμμα, ενώ το Ενώ? Αν αυτό εννοείς. Η διαφορά είναι, ας πούμε, ένα διαγράμμα ή σχεδιασμός. Αυτό.
Ένα διαγράμμα μπορεί να είναι και art, δεν έχει να κάνει. Να σχεδιάσει το concept, να σκεφτείς το. Όταν λέω concept εννοώ να έχει κάτι από τη ψυχή σου μέσα. Δηλαδή να έχει την ιστορία σου, να έχει κάτι παραπάνω να έχεις να πεις. Δηλαδή πως ένα έργο ζωγραφικό σου λέει κάτι, ένα γλυπτό σου λέει κάτι παραπάνω ή κάνει ένα statement τέλος πάντων. Είναι καθαρά διαχωρισμός, όπως είναι και στην τέχνη καθαρά. Δηλαδή το design εξυπηρετεί περισσότερο ένα σκοπό. Δηλαδή έχει μια λειτουργικότητα συνήθως, έτσι. Μπορεί να συνδυάσει και τα δύο. Αλλά κατά βάση είναι κάτι το οποίο αισθητικά είναι απλά ωραίο. Δεν θέλει να σου πει μια ιστορία μεγάλη. Δεν έχει πόνο ψυχής, ας πούμε, που λένε από πίσω όπως ένα τραγούδι που θα το γράψεις και θα... Στο ιστοποιήμα σου. Ναι, θα βγάλεις προς τα έξω τα ισοψυχά σου. Το design είναι αυτό, εξυπηρετεί ένα σκοπό. Δηλαδή, παράδειγμα, έχουμε το λόγο μας. Έτσι, είναι το τουβλάκι με ένα χεράκι μπλε. Το οποίο αντιπροσωπεύει το Λευκό Πύργο με την ελληνική σημαία. Σε πολύ μεγάλη αφαίρεση, ναι. Είμαστε λίγο αφαιρετικοί καμιά φορά. Δεν μπορούμε να τα κάνουμε και όλα to the point. Όταν δημιουργήθηκε το σχέδιο, εξυπηρετούσε αυτό, να εκπροσωπήσει στην ουσία εμάς και την πόλη της Θεσσαλονίκης που έχουμε σαν έδρα του συλλόγου μας, από αυτή την άποψη. Δεν ήταν κατάθεση ψυχής. Οπότε δεν είναι τέχνη, είναι πιο πολύ φυσική, ναι, design. Αυτό. Κάτι άλλο μήπως κανένας? Δεν ξέρω αν απάντησα. Ο κύριος Σέριος που έχει να ρωτήσει κάτι. Αυτά πάνω κάτω στην ουσία, δεν έχουμε κάτι άλλο να πούμε σχετικά. Ναι, σίγουρα το πώς όλα είναι θέμα σκέψης και κόνσεπτ. Αυτό που είπε η Μαρία για το λογότυπο του συλλόγου μας είναι το τουβλάκι το 1x1 το modified που μπορεί έχει εσοχές ή εξοχές, όπως το σκεφτεί κανένας, και από τις 4 μεριές, πλευρικές και από πάνω. Και πάνω βάλαμε το χεράκι, στην ουσία είναι η αποτύπωση ενός χεριού από μια φιγούρα Lego σε μπλε χρώμα, το οποίο αντικατοπτρίζει αυτή τη στιγμή τα ελληνικά χρώματα. Και επίσης είναι ένα από τα πιο χρήσιμα τουβλάκια, ότι έχεις τη δυνατότητα να καρφώσεις πάνω, κάτω, δεξιά, αριστερά, μπρος, πίσω. Και όλα αυτά χωρίς κάπου αλλού. Και έχει και σοχές για να βάλεις μέσα πράγματα. Δηλαδή είναι ένα από τα πιο απλά και ταυτόχρονα περίπλοκα σχέδια σε τουβλάκι της Lego. Sorry, αλλά... Όχι, φυσικά. Οπότε, αν δεν έχετε κάτι άλλο, εμείς σε αυτά είμαστε πάνω. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε για τον χρόνο σας. Και χαρούμε να σας ξαναδούμε. Και να το πω από κοντά κάτω. Ναι. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια σε όλους.